Μία από τις πιο παλιές εμπορικές γλώσσες προγραμματισμού, η Fortran, φαίνεται να έχει έρθει ξανά στην επιφάνεια σύμφωνα με την TIOBE. Όπως φαίνεται στην έκδοση Απριλίου 2021 του ευρετηρίου της κοινότητας προγραμματισμού TIOBE, η Objective-C της Apple έχει χάσει τη θέση της στη λίστα με τις κορυφαίες 20 γλώσσες προγραμματισμού. Ενώ έχουν περάσει 7 χρόνια από τότε που η Apple κυκλοφόρησε την Swift για την ανάπτυξη εφαρμογών iOS και macOS, η Objective-C συνέχισε να παραμένει στη λίστα της TIOBE για αρκετό καιρό. Η TIOBE βασίζει την κατάταξή της στο μερίδιο των συνολικών αναζητήσεων για κάθε γλώσσα σύμφωνα με πολλές δημοφιλείς μηχανές αναζήτησης. Το προηγούμενο έτος, η Objective-C άρχισε να πέφτει όλο και χαμηλότερα στη λίστα. Σύμφωνα με την TIOBE, η Objective-C παρέμεινε δημοφιλής εν μέρει επειδή η υιοθέτηση της Swift επιβραδύνθηκε. Αυτό οφειλόταν κυρίως στο ότι οι προγραμματιστές τράφηκαν σε γλώσσες που θα μπορούσαν να χρησιμοποιηθούν για τη δημιουργία εφαρμογών σε πολλές πλατφόρμες. Η Swift τώρα έχει πέσει στη 15η θέση της λίστας της TIOBE από την 11η θέση που βρισκόταν τον Απρίλιο του 2020. Μια άλλη αξιοσημείωτη αλλαγή είναι η επανεμφάνιση της Fortran στη λίστα, η οποία κατέχει πλέον την 20η θέση από την 34η που βρισκόταν πριν από ένα χρόνο. Η Fortran, η οποία δημιουργήθηκε από την IBM τη δεκαετία του 1950, παραμένει δημοφιλής στους υπολογιστές που χρησιμοποιούνται για επιστημονικούς σκοπούς. Η υψηλότερη κατάταξή της στο δείκτη της TIOBE ήταν η 10η θέση το 2002. Ο λόγος που έχει ανέβει και πάλι η δημοτικότητα της Fortran είναι η αυξημένη ανάγκη για επιστημονική επεξεργασία αριθμών. Η Groovy, μια γλώσσα που τρέχει στην εικονική μηχανή Java, επέστρεψε επίσης στη 17η θέση της λίστας αυτό το μήνα, ανεβαίνοντας από την 48η θέση τον περασμένο Απρίλιο. Οι 10 κορυφαίες γλώσσες προγραμματισμού αυτού του μήνα ήταν η C, Java, Python, C++, C#, Visual Basic, JavaScript, Assembly, PHP και SQL. Οι υπόλοιπες που συμπλήρωσαν τη λίστα ήταν η Classic Visual Basic, Delphi Object Pascal, Ruby, Go, Swift, R, Groovy, Perl, MATLAB και Fortran.